Σύνδεση με την κοσμική μας διάσταση. Κάθε φορά που στρέφουμε το βλέμμα μας στα αστέρια και επικοινωνούμε με την απεραντοσύνη του ουρανού, μοιραζόμαστε μια μαγική έντονη στιγμή με τη θεϊκή τελειότητα. Τότε μπορούμε να αναρωτηθούμε πολλά πράγματα. Ποια είναι η προέλευσή μου? Ποιο είναι το νόημα της ζωής μου? Ποιος είναι ο ρόλος μου μέσα στο σύμπαν? Μπροστά σε αυτά τα μυστήρια που συχνά δεν έχουν διασαφινιστεί, πολλοί είναι αυτοί που ξεκινούν μια εσωτερική αναζήτηση και επιθυμούν με ζέση να βρουν ένα νόημα στη ζωή τους. Γενικά, δεν μας έχει δοθεί καμία διδασκαλία για να μας βοηθήσει να βρούμε απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα. Αν καταφέρουμε να ξεπεράσουμε τις προκαταλήψεις και τους περιοριστικούς προγραμματισμούς που μας έχουν εμφυσίσει, κατανοούμε καλύτερα τη ζωή μας και το ρόλο μας στο σύμπαν. Η αναζήτησή μας μεταμορφώνεται σε μία αληθινή αναζήτηση της αλήθειας. Η ζωή μας βγαίνει τότε από τα κοινότοπα, από τη μετριότητα και ξαναβρίσκει τον ιερό της χαρακτήρα, απαντώντας με αυτόν τον τρόπο στην απόλυτη ανάγκη της υπερβατικότητας που έχουμε μέσα μας. Η μεγαλύτερη ευτυχία που μπορούμε να έχουμε είναι να πραγματοποιήσουμε αυτό για το οποίο έχουμε έρθει στη γη, γιατί όλοι μας έχουμε ένα ιδιαίτερο πρόγραμμα που είχαμε επιλέξει να ολοκληρώσουμε πολύ πριν να γεννηθούμε σε συμφωνία με την ανώτερη μας διάσταση. Αλλά το έχουμε ξεχάσει και δεν έχουμε παρά να το ανακαλύψουμε ξανά με μια εσωτερική μακροχρόνια εργασία. Τι περιλαμβάνει αυτή η εσωτερική εργασία? Η χορτοφαγία και γενικότερα ο σεβασμός μιας υγιούς ζωής χωρίς τσιγάρο, χωρίς αλκοόλ, ούτε ναρκωτικά είναι οι απαραίτητες προϋποθέσεις για ένα άνοιγμα προς την επαφή με τις διαστάσεις ανώτερης συνείδησης. Στη συνέχεια, χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν είμαστε μόνο ένα φυσικό σώμα. Πολυάριθμες παραδόσεις μας ευαισθητοποιούν στην παρουσία διαφορετικών ενεργειακών σωμάτων που υπάρχουν σε συνέχεια με το φυσικό σώμα, σε πιο λεπτοφυή επίπεδα. Αλλά πολύ λίγες παραδόσεις μιλούν για το σώμα ισχύος, το δυναμικό μας απόθεμα που προκύπτει από τη συσσόρευση προβλημάτων που δεν έχουμε επιλύσει, από πράξεις που δεν έχουμε ολοκληρώσει σε άλλες ενσαρκώσεις. Χρειάζεται να καταφέρουμε να δαμάσουμε το σώμα ισχύος μας για να μπορέσουμε να απελευθερωθούμε από την ενσάρκωση. Σαν ένα φυτό, αποτελούμαστε από μία ρίζα που μας υποστηρίζει, από ένα βλαστό, το σώμα μας, και από μία ανώτερη πλευρά που μας επιτρέπει να αφομοιώνουμε πιο λεπτές ενέργειες. Καθώς βρισκόμαστε ανάμεσα σε αυτούς τους δύο πόλους, μεταξύ της βαθιάς ισχύος μας και της ανώτερης συνείδησής μας, οφείλουμε να προσδιορίσουμε έναν εσωτερικό άξονα για να μπορέσει να αναδυθεί αυτή η ισχύς και για να μπορούμε να υπάρχουμε σε διαφορετικά δονητικά επίπεδα. Περνάμε από το οριζόντιο επίπεδο, το οποίο είναι το πρότυπο μιας συνηθισμένης ανθρώπινης ζωής, σε ένα κάθετο τρόπο ζωής που χαρακτηρίζει μια αληθινή μυητική πορεία. Αυτό απαιτεί ένα μεγάλο μετασχηματισμό της ύπαρξής μας. Το να απελευθερωθούμε, να εξαγνιστούμε, να ελαφρύνουμε, να γίνουμε περισσότερο ρευστοί, να εκλεπτυνθούμε, αποτελεί μέρος αυτής της διεργασίας που θα μας επιτρέψει να ανοιχτούμε σε δυνατότητες που δεν υποψιαζόμαστε. Χρειάζεται να απελευθερώσουμε ορισμένες πλευρές μας που υποφέρουν και να τις επανεκτιμήσουμε στο φως μιας νέας συνείδησης. Επιλογές και δοκιμασίες μπορεί να παρουσιαστούν κατά τη διάρκεια αυτής της διαδρομής για να μας ενδυναμώσουν. Από όλες τις εμπειρίες που βιώνουμε, πρέπει να συγχωνεύουμε μόνο την ουσιαστική πλευρά, την πεμπτουσία που θα μας επιτρέψει σταδιακά να τροφοδοτήσουμε το σώμα μας της αθανασίας, το όχημα της μελλοντικής μας ύπαρξης,
το οποίο θα διατηρηθεί όταν εμείς θα έχουμε τελειώσει τον άπειρο κύκλο των αναγεννήσεων. Καθώς προοδεύουμε και εξελισσόμαστε, ξαναβρίσκουμε έννοιες που μας φαίνονται προφανείς, σαν να αποτελούσαν μέρος της βαθιάς μας μνήμης, αναμνήσεις αρχαίων ζωών συνδεδεμένων με το θείο, ο σεβασμός του ιερού, η τιθάσευση των ζωικών ενστίκτων, η διοχέτευση των ενεργειών και των συναισθημάτων, η εσωτερική και τηλεπαθητική ακρόαση, η αναζήτηση της αρμονίας στην ανταλλαγή με το περιβάλλον, η ανάπτυξη των δημιουργικών ικανοτήτων, η σταθερότητα με την οποία προσεγγίζουμε την ύλη και την επεξεργασία των ριζών μας. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη για τελετουργικά, ούτε για επαναλαμβανόμενα σχήματα σε αυτή την πορεία, αλλά μόνο σεβασμός σε μία ενεργειακή ποιότητα και σε μία ανακρίβεια που επιτρέπουν στο Θείο Πνεύμα να κουμπίσει πάνω στο στήριγμα των καθημερινών μας πράξεων. Αυτή η ποιότητα μπορεί να δημιουργηθεί μόνο όταν φροντίζουμε να μετασχηματίζουμε διαρκώς τις ενέργειες που μας περιβάλλουν, κυρίως τις πιο βαριές, και να διατηρούμε μια καλή κυκλοφορία της εσωτερικής μας ενέργειας. Έτσι, ο άνθρωπος που έχει πραγματικά τη θέληση να μεταμορφωθεί μπορεί να περάσει σταδιακά από μία αποκλειστικά ανθρώπινη κατάσταση σε μία περισσότερο κοσμική. Ξαναβρίσκει τότε την αρχαία γονή του ύπαρξη. Ανακαλύπτει ξανά τις αληθινές του δυνατότητες που συνδέονται με την κοσμική του ουσία. Διαβλέπει τις αρχές που καθοδηγούν τη ζωή του, καθώς κατευθύνεται βαθμιαία σε μία αναντίληψη των ενεργειακών και πνευματικών ημάτων που βρίσκονται στην προέλευση των φαινομενικών μορφών. Ανέκαθεν, η αναζήτηση της αλήθειας, της καλοσύνης και της ομορφιάς εμψύχωνε κάποια άτομα τα οποία όθησαν την ανθρωπότητα να εξελιχθεί με μεγαλύτερη συνείδηση και ευτυχία. Κάθε μήνυμα που έχει ληφθεί διαμέσου του δικού τους καναλιού συμμετέχει στην ενίσχυση και την ακρίβεια του δεσμού που υπάρχει ανάμεσα στη δημιουργία, το δημιούργημα και το δημιουργό. Κάθε κάθε συνείδηση αποτελεί μια πλευρά της αλήθειας και επομένως αξίζει σεβασμό και αγάπη, γιατί καθένας μπορεί να διδάξει τον άλλο μέσα από το πρωτότυπο παράδειγμά του, όσο μικρό και να είναι. Με μια διαδικασία επικοινωνίας, κατόπιν αληθινής μετάληψης ανάμεσα στους ανθρώπους, μπορεί να πραγματοποιηθεί η καλύτερη δυνατή εξέλιξη για το άτομο και την κοινωνία. Μαθαίνουμε να βοηθάμε καλύτερα τους άλλους και αυτό αποτελεί μια μεγάλη προσδοκία και τη μόνιμη κινητήριο δύναμη μιας επιτυχημένης ζωής. Αυτές οι έννοιες αποτελούν μέρος της διδασκαλίας του Ινστιτούτου της Ενωτικής Επιστήμης και έχουν αναπτυχθεί σε ένα μυητικό πρόγραμμα που έχει εκπονηθεί από βιωματικές εμπειρίες και πληροφορίες που έχουν ληφθεί τηλεπαθητικά από διαστάσεις ανώτερης συνείδησης. Η διδασκαλία παρουσιάζεται σε μορφή βιβλίων, μαθημάτων, εργαστηρίων και βίντεο. Περιέχει ομιλίες, ασκήσεις, διαλογισμού και συμβουλές για να μαθαίνει κάποιος να προσαρμόζεται συνεχώς με την ενεργειακή πραγματικότητα της κάθε στιγμής, να ξαναβρίσκει μεγαλύτερη ισορροπία και γαλήνη και να προοδεύει στην κατανόηση της κοσμική του ευθύνης. Καθένας μπορεί να παρακολουθεί και να αφομοιώνει αυτές τις διδασκαλίες στο ρυθμό του, είτε μόνος, είτε συμμετέχοντας σε ένα κέντρο που αποτελείται από περισσότερα άτομα, είτε δημιουργώντας μια κοινότητα. Έχει διαπιστωθεί ότι η δυναμική που δημιουργείται από ένα σύνολο ατόμων που εμψυχώνονται από τις ίδιες επιδιώξεις, τα οποία προσανατολίζονται σε μια παρόμοια εργασία μετασχηματισμού και ανύψωσης, είναι η καλύτερη κατάσταση για να προοδεύσει κάποιος. Όταν ξεκινήσει κάποιος αυτή την προσπάθεια, συνδέεται και με μια ενεργειακή οικογένεια,
η οποία βρίσκεται σε επαφή με την αόρατη πνευματική οικογένεια. Έτσι βελτιώνεται η επικοινωνία ανάμεσα στα άτομα, αλλά και ανάμεσα στους γήινους και τους γαλαξιακούς πολιτισμούς του μέλλοντος. Δεν είμαστε μόνοι μας στο σύμπαν. Έχουμε τη δυνατότητα να επικοινωνούμε με άλλες παρουσίες που μπορούν να μας μεταδώσουν πλήθος απίστευτων πληροφοριών που δεν μπορούμε να βρούμε σε κανένα βιβλίο σε αυτό τον πλανήτη και οι οποίες είναι παρόλα αυτά η καρδιά της ζωής και των διαφόρων ψυχικών μας καταστάσεων. Πολλοί είναι αυτοί που κατάφεραν να ανοιχτούν σε αυτές τις διαστάσεις. Καθένας έχει τη δυνατότητα να αναπτύξει το κοσμικό του δυναμικό και να αφυπνίσει τις τράπεζες μνήμες από τις οποίες μπορεί να αντλήσει σταδιακά την ανάμνηση και τους καρπούς όλων του των εμπειριών. Βαθμιαία, όλες οι πλευρές της ύπαρξής μας ενοποιούνται με τον πνευματικό πατέρα μας, δηλαδή με το ανώτερό μας πνεύμα. Τα κυκλώματα της εσωτερικής ενότητας μπορούν να βοηθήσουν σε αυτή την επανασύνδεση, αλλά χρειάζεται για να γίνει αυτό να έχουμε επιδείξει μια αληθινή θέληση. Αυτός που έχει ξαναβρει το νόημα της ζωής του μπορεί τότε να ολοκληρώσει πλήρως το πρόγραμμά του και να πάρει τη θέση του μέσα στο μεγάλο παιχνίδι του σύμπαντος. Όταν φτάνει η ώρα της πτήσης, άνοιξε διάπλατα τα φτερά σου για να συναντήσεις τους υπέροχους κόσμους που η ψυχή σου αποζητά ανέκαθεν.